Λοιπόν. Βάλεις ένα καπέλο, πας κέντρο Αθηνών. Λοιπόν, να ανοίξει, ανοίξτε λίγο για να τους δω το βίντεο γκολ, να τους ευχαριστηθώ. Δημητράκη, σε παρακαλώ, παίξε μου ένα happy birthday, έτσι να το ευχαριστηθούμε. Κέντρο Αθηνών, λοιπόν, αύριο η πρεμιέρα του, σήμερα έτσι για εμάς και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία και να τα πούμε και να τους ακούσουμε και να τους δούμε. Μα τι ωραία που βγαίνουν, τι όμορφοι που είναι. Στέλιο, αυτό που κρατάς στο χέρι, πέταξέ το. Πέταξέ το. Έτσι, μπράβο. Χρόνια πολλά, λοιπόν. Χρόνια πολλά. Να τη χαιρόμαστε. Και να χαιρόμαστε όλους τους φίλους μας που από αύριο θα μας κρατούν στην τροφιά για να έχουμε έναν υπέροχο διασκεδαστικό μουσικό χειμώνα. Έχω ήχο, μπορώ να τους ακούσω. Παρακαλώ. Βρε καλώς τους. Καλησπέρα σας. Παιδιά, λίγο με τον ήχο, λίγο να το βρούμε. Καλησπέρα σας. Νατασούλα, δεν σ' ακούω, αλλά είσαι όμορφη αν με ακούς εσύ. Καλησπέρα. Τώρα κάτι γίνεται, κάτι γίνεται. Καλησπέρα. Τώρα κάτι γίνεται, αλλά ακόμα δεν έγινε γερά. Αλέξανδρε. Τώρα έγινε. Τώρα έγινε, τώρα έγινε. Για να ήρθε. Σας δω. Για να σας δω έτσι όλους μαζί. Ωραίοι. Ωραίοι είμαστε. Ομορφιές, ομορφιές, ομορφιές. Τόσες ομορφιές πια στο ίδιο πλάνο δεν τις αντέχουμε. Στελάκι μου, τι κάνεις. Και για σένα, λέει, το κατάλαβες. Μιλάω και για τους τέσσερις. Να ζήσεις, Νατάσα, και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με μαύρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις το φως. Και όλοι να μία ζωμπό. Μπράβο! Μπράβο, Νατάσα. Λοιπόν, ακούμε την ευχή τώρα. Πες μας την ευχή σου, Νατάσα μου. Τι δώρο θέλεις, τι δώρο θα ήθελες να είχες σήμερα στα χέρια σου, στο σπίτι σου, όπου θες εσύ. Καταρχήν είμαι πολύ ευτυχής. Είμαι χαρούμενη γιατί ξεκινάνε πολλά και όμορφα και καινούργια πράγματα στη ζωή μου. Όπως. Όπως δεν θα σου πω. Τι καλή που είσαι. Και για να μην πούμε τώρα περί τα πράγματα, είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ, όπως μας βλέπεις κι εσύ, που είμαι παρέα με το Στέλιο, που είναι ένα εξαιρετικό πλάσμα, που είμαι παρέα με τον Κώστα που το γνωρίζω και είναι εξαιρετικός. Και το καινούργιο μας το κορίτσι εδώ, το μικρό, το όμορφο, που είναι επίσης ένα πάρα πολύ γλυκό πλάσμα, πολύ... Τι έπαθες? Από τα δικά σου. Οπότε είμαι πολύ, πολύ, πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την έκπληξη. Ήταν μια ωραία έτσι, σύμπτωση που σήμερα που είναι τα γενέθλιά μου είμαστε εδώ. Οπότε να σας κάνουμε να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε και να περάσετε όμορφα. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Θέλω να ακούσω λίγο το Στέλιο μου, παιδιά, αν δεν σας πειράζει. Θέλω να ακούσω έτσι, να μου πει 2-3 λόγια έτσι ωραία, τρυφερά, όπως συνήθως εκείνος τα γράφει και τα λέει, αλλά θέλω να μου τα πει έτσι διαλόγου. Γεια χαρά και από μένα. Και εγώ νιώθω πάρα πολύ όμορφα που είμαι με την Νατάσα και με τα παιδιά. Με την Νατάσα υπήρξαν έτσι πολλές φορές που έπεσε αυτή η συνεργασία στο τραπέζι, αλλά δεν γινόταν, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, αλλά είναι μια τραγουδίστρια που ήθελα πάρα πολλά χρόνια πολύ να συνεργαστώ μαζί της και τώρα στις πρόβες καταλαβαίνω πόσο δίκιο είχα. Έτσι, να τα λέμε όλα. Ένα πρόβλημα έχουμε με την Νατάσα. Ότι δεν γελάτε σίγουρα. Τραγουδήσουμε. Γελάτε. Λοιπόν, Ελένη, άκου, με κοιτάει και γελάει. Δεν ξέρω. Μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Εγώ καταλαβαίνω, γιατί το καταλαβαίνω. Αλλά πες μου, γελάει και την ώρα που εσύ κλαις κάποιες φορές πάνω στο τραγούδι. Ναι. τον έχεις βάλει πολύ μέσα στη ζωή σου, βλέπω. Εκείνοι που με πιάνουν τα πολλά τα γέλια. Το ίδιο μας παθαίνει και αυτή. Δηλαδή, αυτό... Αν ξεπεράσουμε, θα περάσουμε ένα μαγικό χειμώνα. Δηλαδή, δεν γίνεται να τραγουδάει τόσο πόνο και εγώ να, συγγνώμη, να είμαι πίσω και να κλαίω από τα γέλια. Από τα γέλια. Επειδή έχουμε περάσει πάρα πολύ ώρα, γίνεται αυτό. Έχουμε πει φοβερά αστεία, έχουμε περάσει δηλαδή τόσο ευχάριστες πρόβες. Μας βγαίνει, δεν μπορούμε να κοιταχτούμε πια. Δηλαδή, θυμόμαστε αυτό που είχαμε πει τότε και αυτό. Καταλαβαίνεις τι λέω. Μαζί στην πίστα τραγουδάτε. Τόσο πολύ που θα βαρεθείς.
Α, όχι, δεν βαριέμαι. Αυτά θέλω να ακούω. Αυτά, τέτοια θέλω μαζί να ακούω. Μαζί ξεκινάμε. Κοίταξε, με την Νατάσα έχουμε καταλάβει, μάλλον έχει καταλάβει και η Νατάσα αυτό που, που χρειάζεται. Έχεις καταλάβει εσύ πριν. Αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή να το καταλάβει και όλος ο κόσμος. Με το εμείς νικάμε. Είμαστε εμείς εδώ. Δεν υπάρχει Θεοδωρίδου, δεν υπάρχει Ρόκος. Υπάρχει ένα στόχος να περάσεις πάρα πολύ καλά. Που θα έρθεις εδώ. Δεν με ενδιαφέρει να παίξουν οι εισαγωγές μου και να βγω φρουφρού και αρώματα. Θέλω να βγω και να τραγουδήσουμε ωραία τραγούδια και όσο το δυνατόν γίνεται μαζί. Γιατί αυτό θέλει ο κόσμος. Όταν ακούει Θεοδωρίδου Ρόκος, δεν μας σκέφτεται πια χωριστά. Μας σκέφτεται μαζί. Αυτό θέλουμε να δείξουμε εδώ. Το πόσο θέλουμε να είμαστε μαζί. Και θέλω, τουλάχιστον εγώ θέλω πολύ να είμαι μαζί της πάνω στη σκηνή, γιατί. Γιατί γελάω. γιατί περνάω πάρα πολύ καλά και έχω να κάνω με μία από τις λίγες κλασάτες λαϊκές τραγουδίστριες που έχουν μείνει. Ωραία. Μπορώ να κάνω και μία άσχετη ερώτηση σε εσένα, Στέλιο? Όχι. Παρακαλώ. Εν τω μεταξύ, κοιτάω κάτω γιατί εδώ πέρα έχει ένα. Sorry για τους τηλεθεατές. Έχει το. Εκεί είναι σαν να σε βλέπω. Καταλάβεις, βλέπω αυτό το. Θέλω να μου πεις. Κανονικά πρέπει να κοιτάω εκεί. Η Νατάσα Καστανή. Ελένη, δείξε μου, σε παρακαλώ, πολύ ποια κάμερα να βλέπω. Εγώ να στη δείξω από εδώ. Εκεί, εκεί όπως κοιτάς τώρα. Εκεί που κοιτάς, σε βλέπω μία τα μάτια. Μία έστειλες. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται Καστανή η Νατάσα? Εμένα ξανθιά δεν μ' άρεσε ποτέ. Αλήθεια. Εδώ. Ναι. Ένα σπίτι ποτέ, δηλαδή, καίγεται. Μου έκανε λίγο καλημέρα ζωή, τόλμη και γοητεία, τέτοια πράγμα. Α, τώρα είναι λίγο καλώς. Πιο. Άρα εδώ είμαστε χρωματικά. Λίγο, πρέπει να λυτέψει λίγο, ρε παιδί μου. Την είχατε κάνει πολύ. Την είχατε. Όχι, τρομάζω, μην ακούστε και στον αέρα. Για πάμε και στο άλλο ζευγάρι λίγο, για να δω λίγο το κόμμα. Ναι, καλύτερα, Ελένη μου, καλύτερα στο άλλο ζευγάρι, καλύτερα. Βέβαια. Καλά το πες ζευγάρι, κάτι υποψιάζομαι δε στις πρόβες ότι τα έχουνε. Γιατί δεν κάνετε παιδιά στις πρόβες? Άσε, δεν θέλω να σου πούμε, είμαστε πολύ αγαπημένοι, αγκαλιαζόμαστε, φιλιόμαστε, γλυφόμαστε. Γλυφόμαστε. Τι γίνεται στο κέντρο Αθηνών, στείλτε μια κάμερα. Ελάτε εδώ, ελάτε, θα περάσουμε όμορφα. Κώστα μου, για πες μου. Για πες. Τι έχετε ετοιμάσει με την Θωμαή? Έχουμε ετοιμάσει κάτι αντίστοιχο με τους. Τώρα δεν θέλω να σου πω πιο μεγάλους. Θα με κόψουν μετά από το σχήμα. Με τους πιο μικρούς, αυτό που κάνω το έχουμε κάνει και εμείς λίγο πιο μεγάλοι. Παρόμοιο. Και εγώ θέλω να πω με τη σειρά μου ότι είμαι πολύ χαρούμενος που συνεργάζομαι ξανά με την Νατάση Θεοδωρίδου και με το Στόλιο πρώτη φορά. Έχει γράψει και το Καλοκαιρινά σας αγαπώ και τον ευχαριστώ δημόσια για άλλη μια φορά. Εντάξει, φτάνει τώρα, μην πεις άλλα γιατί δεν έχουμε και εντάξει, χρόνο. Εγώ θα τα πω. Και χαίρομαι πάρα πολύ που θα συνεργαστούμε έτσι όλοι μαζί. Μια πολύ πολύ ωραία και δυνατή και ζεστή χειμωνιάτικη σεζόν. Θωμαή μου. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Λοιπόν, καλησπέρα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Κέντρο Αθηνών και τον κύριο Τσακουμάκο. Συνέχεια την κυρία Θεοδωρίδου και τον κύριο Ρόκο. Τον αγαπημένο μου φίλο Κώστα Μαρτάκη, την εταιρεία μου Panic Records. Για την εμπιστοσύνη που μου έχουν δείξει όλοι. Αλήθεια λέω για όλα αυτά. Αλήθεια. Από καρδιάς είναι τεράστια ευκαιρία αυτή που μου δίνετε εμένα φέτος εδώ και θα δείτε κάτι διαφορετικό από μένα, θα δείτε μια σύμπραξη όσων έχετε δει μέχρι στιγμής και από μια βοήθεια που μου έδωσε ο κύριος Ρόκος εδώ πέρα να πω και κάποια άλλα πράγματα που ενδεχομένως μου ταιριάζουν. Αυτό θα μου το πείτε εσείς από αύριο που θα έρθετε να μας δείτε. Ωραία. Επειδή όμως εσείς, το επάγγελμά σας είναι τραγουδιστές, πρέπει να ακούσουμε τραγούδια. Άντε, πάμε. Κάτσε, καλέ. Πού πάει πάλι αυτή. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε κατευθείαν, χωρίς να πούμε εκεί, με την ορχήστρα και εσάς. Στήστε πρόγραμμα, ερχόμαστε. 5 λεπτά αποχωρούμε, επιστρέφουμε. Σου γράφω πάλι από ανάγκη. Η ώρα 5 το πρωί. Το μόνο πράγμα που έχει μείνει όρθιο στον κόσμο είσαι εσύ.
τι να τις κάνω τις θυμές τους. Τα λόγια τα θεατρικά. Μες στην οθόνη του μυαλού μου χάρτινα είδωλα νεκρά. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς να μ' αγαπάς. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς να μ' αγαπάς. Αν και τελειώνει αυτό το γράμμα, η ανάγκη μου δεν σταματά. Σαν το πουλί πάνω στο σύρμα, σαν τον αλήτη που γύρνα. Θέλω να έρθεις και να μ' ανάψεις το παραμύθι, να μου πεις. Σαν μάνα γη να μ' αγκαλιάσεις, σαν άσπρο φως να ξανάρθεις. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς. Όσο μπορείς να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς, όσο μπορείς να μ' αγαπάς. Ταιριάξατε. Μπράβο ρε παιδιά. Απ' τα μάτια μου δεν κλαίω. Μαζεύω τα κομμάτια μου και λέω λόγια που δεν έχω ξαναπεί. Φεύγει αυτή που αγαπάω τώρα, φεύγει. Με χίλιους δύο τρόπους μ' αποφεύγει. Δεν θέλει λέει να με ξαναδεί. Ποιος ουρανός να μας χωρέσει και τους δυο. Ήρθε ο καιρός να κάνω κάτι πια κι εγώ. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή πιο μεγάλη μας.
μας στιγμή. Ραβαλιών, σ' όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες, ας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Αυτό ξεχάσαμε να το πούμε. Ναι, και δεν μας είπατε και τι ώρα πρέπει ο κόσμος να είναι εκεί. Στέλιο. Πώς μας βλέπετε, παιδιά, έτοιμοι? Πολύ. Δώστε και ένα χειροκρότημα καλό, δεν πειράζει. Λίγο τα χεράκια. Έτσι. Δυνατό. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Έτσι, μπράβο. Άρα είμαστε έτοιμοι. Είστε και πολύ ωραίοι. Μπράβο, παιδιά. Πολύ ωραία. Και δένετε πολύ ωραία μαζί και δένουν και τα τραγούδια σας. Τα παντρέψατε πολύ όμορφα. Ναι. Λοιπόν. Καλό κουμπάρο. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε. Είναι, να πούμε και ένα ευχαριστώ στα παιδιά, Ελένη, σε όλους τους μουσικούς μας. Βεβαίως. Πού είναι τα παιδιά, εδώ να το ορίστε, να τα παιδιά. Ελένη, πραγματικά εδώ στις πρόβες έχει γίνει, έχουμε περάσει μαγικά. Δηλαδή, έχουμε ξεθάψει τραγούδια τα οποία αγαπάτε και τα έχετε ξεχάσει κι εσείς, αλλά θα σας θυμίσουμε τόσο ωραίες στιγμές. Έχουμε δηλαδή απίστευτα πράγματα βγάλει το πρόγραμμα και αξίζει τον κόπο. Πιστέψτε με, θα περάσετε τόσο ωραία. Μπορώ που... να πω κάτι. Πες. Έχεις κάτι πολύ ωραίο δίπλα σου. Ένα πράγμα θα σου πω, Ελένη, που αξίζει τον κόπο μόνο γι' αυτό να έρθεις. Ειλικρινά το λέω. Θα δεις, θα βγει ο Στέλιος, η Νατάσα, ο Κώστας, η Θωμαή, χαμός. Κλείνουμε εγώ και ο Στέλιος με ροκ τραγούδια. Α. Η Νατάσα θα τραγουδήσει. Θέλω μόνο να δεις την Νατάσα, τα χορευτικά της, δηλαδή δεν υπάρχει. Αυτά που μα λένε για κάτι άλλες που είναι. Μα τι, ξέρεις. Χορεύει η Νατάσα. Καταρχήν δεν την έχω ακούσει να τραγουδάει ροκ. Μπορώ ένα μικρό δείγμα να πάρω από αυτό, έτσι. Ένα τραγούδι. Δεν να μπορεί, δω. Δεν μπορεί. Ένα, σας παρακαλώ. Αλλά θέλω να το δω. Καταπληκτικά. Η Νατάσα. Η Νατάσα που όλοι ξέραμε και αγαπήσαμε. Είναι μια άλλη Νατάσα. Δώστε μου λίγο ένα δείγμα. Ένα δείγμα. Καλέ, τα πιστεύεις τώρα, πλάκα μας κάνεις. Εννοείται πως το δω και εκεί αυτό που με αφήνεις, εκεί με βρίσκεις. Θα πω ότι πολλά έχουν αλλάξει. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά κάνει κάτι, δηλαδή ώρες-ώρες πάει τη μέση, κάνει κανένα έτσι. Μπορώ να ακούσω ένα τέτοιο κομμάτι, ένα ρε παιδιά. Όχι. Γιατί, όχι. Δεν ξέρεις τα λόγια όχι. Πάλι, Νατάσα, δεν σε κατάλαβα. Τόσο πολύ. Δεν ξέρεις τα λόγια. Και αύριο έχεις πρεμιέρα. Καταρχήν δεν ξέρω πού μπαίνω, πού βγαίνω, τι λέω, εννοείται αυτό, δεν τα ξέρω. Κατεβαίνει ο μαέστρος δίπλα της στην ώρα που τραγουδάει και λέει τώρα. Μα λέει κάτι τραγούδια άγρια, παιδί μου. Άγρια, είναι άγριος. Μόνο ξέρεις τι. Να, έτσι λίγο να βοηθήσουμε. Όταν ακούει η Νατάσα από ένα τραγουδί, α πούμε, ρεμό, τη φαίνεται σαν thrash metal. Περίμενε λίγο, περίμενε. Μπορείτε, μαέστρο μου, Θανάσης Βίχος, μαέστρο. Ματρουγκάτα. Μπορείτε να βάλετε λίγο αυτό που κάνουμε για να μπούμε στα τραγούδια. Τι να πει. Περίμενε, όχι, για να καταλάβει τι λέμε. Για να καταλάβει κουμπαρούλα μου, με ξέρει. Δεν πειράζει, εμένα το κορίτσι μου του αρέσει να τσαλακώνεται. Δεν έχει τέτοια προβλήματα. Ναι, αλλά θέλω να ακούσεις. Εδώ είναι πολύ το τσαλάκο μου. Περίμενε. Θέλω να ακούσεις το κόμμα. Σαν να τράκαρε με τα λίκα. Το σημείο που είναι για να μπούμε στα τραγούδια. Βάλτε το λίγο. Όπως το αξίζει, δώστε το. Και χορεύουμε τώρα. Μήνες το κάναμε πρόβα αυτό. Ακόμα δεν το έχει μάθει. Α, παπά.
Να εντάξει, σου πω. Μετά από αυτή την εισαγωγή, συγγνώμη, τι τραγούδι μπαίνει. Δεν μπορώ να φανταστώ κανένα που να κολλάει. Εκεί τα βάζουμε πολύ, πολύ γνωστά έτσι, pop κομμάτια. Δικά μου. Έλα, πάμε να τραγουδίσουμε τα παιδιά, βρε, πάμε. Έλα. Πάρε παράταση, ρε Ελένη, ό,τι θες κάνεις στο κανάλι. Πάρε μια ώρα παράταση, τραγουδίσουμε το κανάλι. Εγώ, θέλω, κάνω. Ναι. Πες την άλλη κοπή, μετά, αύριο. Λάβει σηκώνα έχετε. Στέλιο, πες ένα τραγούδι. Εγώ. Ναι. Θα πω εγώ ένα τραγουδιάτη, αυτό θες. Θαλάσσι. Εγώ δεν θα πω από αυτά τα πολύ γνωστά που ξέρετε από μένα. Θέλω να σας πω ένα τραγούδι το οποίο είχα γράψει πριν πολλά χρόνια. Ναι. Κάναμε και παρέα τότε. Ναι. Και το είπε το φιλαράκι μας που έφυγε πολύ νωρίς, ο Βλάσσο Μπονάτσος. Και θα το βάλω στο καινούριο δίσκο ως φόρο τιμής για το φιλαράκι μου. Με μια άλλη ενορχήστρωση, ένα κομμάτι που θα καταλάβεις ποιο είναι μόλις ακούσεις. Πάμε να τα ακούσουμε. Πάμε, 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 πάμε. Πάμε. Να φύγεις. Υπάρχουν τρόποι που μπορείς να μ' αρνηθείς. Να ξεχαστείς. Να φύγεις. Είναι όμως κάτι που πίστεψε με δεν μπορείς. Τρόπους να βρεις. Να τα χίλιες αγκαλιές για να κρυφτείς, να ξεχαστείς, να φύγεις. Υπάρχουν έρωτες πολλοί για να πιαστείς, να ξεχαστείς, να φύγεις. Είναι όμως κάτι που πίστεψε με δεν μπορεί. Να τα αποφύγεις. Εμένα, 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 εμένα. Δεν θα μπορέσεις να μ' αλλάξεις με κανένα. Εμένα, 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 εμένα. Δεν θα μπορέσεις να μ' αλλάξεις με κανένα. Εμένα. Θα μπορέσεις να μ' αλλάξεις με κανένα. Τι ωραίο κομμάτι, έχεις δίκιο να θες να το βάλεις στο δίσκο σου. Έχεις απόλυτο δίκιο. Παιδιά, ο χρόνος μου είναι πολύ περιορισμένος γιατί ετοιμάζονται οι δέστε τους. Μπορώ να ακούσω και τον Κώστα με την Θωμαή. Πού πάει? Οχ, δεν χωράω. Λοιπόν, τρελάθηκα, αλλά μιλάω, αλλά δεν μ' ακούς, τάπα. Λέω μπράβο, πολύ σωστή η σκέψη σου να το βάλεις στο δίσκο. Να το βάλεις στο δίσκο. Θα το βάλω στο δίσκο. Θα το βάλει. Το είπα, πρόμο έκανα. Ναι, το κατάλαβα και είπα σωστή η σκέψη. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα σας πω ένα καινούργιο τραγούδι, το έχετε ακούσει. Αυτό θέλουμε να μας πεις, αυτό θέλουμε. Πες το μας, Νατάσα, δυνατά. Παρούλα μου, ξέρω. Γι' αυτό φωνάζω. Πάμε.
ξαφνικά σε είδα και σταμάτησα. Και ένα δάκρυ να μην τρέξει κράτησα. Είσαι εσύ ή κάποιος που μου θύμιζε το πρόσωπό σου. Δεν μπορεί, θα κάνω λάθος, σκέφτηκα. Κι όμως είσαι εσύ που ερωτεύτηκα. Είσαι εσύ που κάποια νύχτα πρόδωσες τον άνθρωπό σου. Δεν είχα δύναμη, στορκίζομαι να φύγω, να σε αποφύγω και μείνα για λίγο. Πριν γίνω στάθη στη φωτιά που μου ανάβεις, φεύγω πριν προλάβεις, πριν το καταλάβεις πως ακόμα σ' αγαπώ. Ξαφνικά σε είδα και διαλύθηκα. Κι ό,τι μου είχες ορκιστεί θυμήθηκα. Πως ποτέ σου τα είχα, δεν θα με βγάζες από το μυαλό σου. Δεν είχα δύναμη, στορκίζομαι να φύγω, να σε αποφύγω και μείνα για λίγο. Στη φωτιά που μου ανάβεις, φεύγω πριν προλάβεις, πριν το καταλάβεις πως ακόμα σ' αγαπώ. Πως ακόμα σ' αγαπώ. Δεν είχα δύναμη, στορκίζομαι να φύγω, πως ακόμα σ' αγαπώ. Πως ακόμα σ' αγαπώ. Τι να πω τώρα, ρε παιδί μου. Ρε Νατάσα, συγγνώμη, είναι άδικο αυτό. Έρχεται ο άλλος που καταλαβαίνω, έχει τον καημό του, σε ακούει, στεναχωριέται, κλαίει με τα τραγούδια. Έρχεται και ο άλλος που λες, τώρα είμαι καλά. Εγώ γιατί να κλαίω, Χρυσή μου. Μπορείς να μου πεις. Τι θα γίνει με σέναν, λέω. Θα με βάζεις να κλαίω και όταν είμαι καλά, και όταν δεν είμαι καλά θα κλαίω πιο πολύ. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνονται αυτά. Λοιπόν. Κλαίει ο κόσμος. Έρχομαι εγώ για να γελάει ο κόσμος. Όχι, μαρέ. Λοιπόν, θα τραγουδήσει ο Κωστάκης, θα τραγουδήσει ο κόσμος. Νατάσα μου, τώρα έχω πρόβλημα εγώ όμως. Γιατί η ώρα είναι παραπέντε και πρέπει να πάω σε διαφημίσεις και αμέσως μετά πρέπει να επιστρέψουν οι δέστε τους. Οπότε. Καλά, βάλε ένα ρεφρέν. Πες ένα ρεφρέν. Καλέ, ένα ρεφρέν. Πες ένα ρεφρέν. Παιδιά, έχω τεράστιο πρόβλημα, μιλάω ειλικρινά. Μπορώ να έχω τον Κώστα μαζί μου το συντομότερο, αύριο, μεθαύριο. Δεν πειράζει. Δυστυχώς έχω πρόβλημα χρόνου. Τι έπαθα. Το κέντρο Αθηνών ανοίγει αύριο. Δυστυχώς δεν έχω χρόνο. Θα ήθελα πάρα πολύ να είχα μια ωρίτσα ακόμα να τους ευχαριστηθώ. Τον Κώστα όμως τον περιμένω στο πλατό. Αύριο μεθαύριο. Κώστα μου, όποτε εσύ είσαι πιο χαλαρός, σε ελπίζω ότι θα σε έχω. Όπως και τη Θωμαή. Λοιπόν, δυναμώστε τον ήχο. Εγώ τους ευχαριστώ πολύ. Αύριο πρεμιέρα.
Πολλά φιλιά, καλή επιτυχία στο κέντρο Αθηνών. Είμαστε.